Η απόσυρση ή ακόμη χειρότερα ο βανδαλισμός, η καταστροφή μνημείων είχε αρχίσει ακόμα από την εποχή των επαναστατικών ανατροπών, αλλά τώρα τελευταία, με αφορμή και την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, εντάχθηκε το φαινόμενο ιδιαίτερα. Ο σύλλογός μας, εμείς που σπουδάσαμε στο σοσιαλισμό, είχε εντοπίσει το πρόβλημα, το φαινόμενο, ήδη από τις αρχές της χρονιάς και είχε βγάλει και μια σχετική ανακοίνωση με αφορμή την βεβήλωση του μνημείου των στρατιωτών του Κόκκινου Στρατού της Αθήνας στην περιοχή της Καλυθέας. Βεβηλώθηκε το μνημείο από αγνώστους, αγνώστους εντός εισαγωγικών, και τότε σαν σύλλογος βγάλα μια ανακοίνωση που ανάμεσα στα άλλα ανέφερε ότι η βεβήλωση του μνημείου των Πεσόντων για την ελευθερία της Ελλάδας στρατιωτών του Κόκκινου Στρατού αποτελεί ένα ακόμη κρίκο στην αλυσίδα επιθέσεων ενάντια σε τόπους μνήμης της συμβολής της Σοβιετικής Ένωσης και των κομμουνιστών όπου γης, στη πάλη για την απελευθέρωση των ανθρώπων από την καπιταλιστική σκλαβιά και τον φασισμό. Αυτό το γεγονός προκαλεί τον αποτροπιασμό των μελών του Συλλόγου εμείς που σπουδάσαμε στον σοσιαλισμό. Ο Σύλλογος συνέδε τις καταστροφές των μνημείων των αφιερωμένων στη νίκη των Σοβιετικών ενάντια στο φασισμό με την απόφαση του Ευρωκοινοβουλίου του 2009 που ταύτιζε τον κομμουνισμό με τον φασισμό. Εκτιμούσε ότι πέρα κάθε παρερμηνίας πλέον η ιδεολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ο αντικομμουνισμός. Και θεωρεί ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πιστεύει ότι θα πρέπει να ξαναπροχωρήσουμε στο γράψιμο της ιστορίας εξισώνοντας τον κομμουνισμό με τα εγκλήματα του φασισμού. Τα μνημεία που ήδη είχαν καταστραφεί τότε ή που είναι στο στόχαστρο για να καταστραφούν έχουν και ένα άλλο χαρακτηριστικό το οποίο είναι ενοχλητικό για την παγκόσμια αστική τάξη. Εκφράζουν τη νίκη της εργατικής τάξης ενάντια στην αστική τάξη, εκφράζουν το φαινόμενο της συντριβή του φασισμού από τον Κόκκινο Στρατό. Αν μιλήσουμε λίγο τώρα για τα μνημεία, τα σοβιετικά μνημεία χωρίζονται συμβατικά σε δύο κατηγορίες. Είναι αυτά που έχουν σχέση με την Επανάσταση και αυτά που έχουν σχέση με το πόλεμο, το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τη νίκη των Σοβιετικών ενάντια στην φασιστική ναζιστική Γερμανία. Η πρώτη ομάδα περιλαμβάνει αγάλματα του Λένιν, μνημεία για την Οκτωβριανή Επανάσταση, τους ήρωες της Επανάστασης και άλλα γεγονότα που σχετίζονται με την εδραίωση του σοσιαλιστικού συστήματος. Η δεύτερη ομάδα περιλαμβάνει μνημεία που σχετίζονται με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το Μεγάλο Πατριωτικό Πόλεμο στη Σοβιετική Ένωση. Η αντιμετώπιση αυτών των δύο τύπων μνημείων διαφέρει από χώρα σε χώρα. Στην πρώτη φάση, το διάστημα από 1989-90 μέχρι το τέλη της μέχρι το 2000, αυτά που καταστρέφονταν συνήθως ήταν μνημεία που είχαν σχέση με την Επανάσταση. Για παράδειγμα, το διάστημα 1990-1991 αφαιρέθηκαν ή καταστράφηκαν πάνω από 5.000 σοβιετικά μνημεία σε όλες τις χώρες, τις πρώην σοβιετικές χώρες και τις πρώην σοβιετικές δημοκρατίες και ακόμη σοβιετικές δημοκρατίες. Κυρίως αφαιρούνταν αγάλματα του Λένιν και άλλων σοβιετικών ηγετών. Ενώ στις άλλες χώρες του σοσιαλιστικού στρατοπέδου αυτό πήρε μαζικές διαστάσεις, στη Ρωσία δεν πήρε αυτές τις μαζικές διαστάσεις. Πράγμα που χρειάζεται συζήτηση. Για ποιο λόγο, φυσικά δεν κάνουμε σήμερα αυτή τη συζήτηση. Ας πούμε, απομακρύνθηκε ο Λένιν από το Κρεμλίνο, ένα κλασικό άγαλμα που ήταν μέσα στο Κρεμλίνο, αλλά παρέμεινε ο Λένιν και υπάρχει ακόμη το άγαλμα του Λένιν στην πλώη πλωτεία Οκτιάβρεσκαια. Υπάρχει ακόμη στη Μόσχα. Απομακρύνθηκε ο Σβερτλόφ, απομακρύνθηκε ο Καλίνιν, απομακρύνθηκε ο Τζερζίνσκι, αλλά υπάρχει ακόμη ο Μάρξ. Σε κεντρικό σημείο στη Μόσχα. Υπάρχει ακόμη το άγαλμα του Δημητρόφ. Σε κεντρικό σημείο στη Μόσχα. Επίσης παραμένει ένα μεγάλο ποσοστό σοβιετικών εμβλημάτων σε κεντρικά κτίρια, καθώς και αναμνηστικές πλακέτες προς τιμή μεγάλων επαναστατών. Αυτή η αντιφατική μνημειακή πολιτική εξηγείται από τη δυσκολία που συναντάει η Ρώσικη αστική τάξη και οι πολιτικοί της εκπρόσωποι να ξεγράψουν από τη συνείδηση των Ρώσων πολιτών την Επανάσταση και τη Σοβιετική περίοδο. Φυσικά εξηγείται και από έναν λόγο ότι προσπαθούν να αξιοποιήσουν για δικούς τους λόγους τον ηρωισμό που επέλεξε ο Σοβιετικός λαός, το κύρος της Σοβιετικής Ένωσης και τη νίκη στο μεγάλο αντιφασιστικό πόλεμο. Και φυσικά να αξιοποιήσουν και τα αποτελέσματα
που επέφερε αυτή η νίκη στη διεθνή θέση του Σοβιετικού κράτους. Να εκμεταλλευτεί ουσιαστικά το συμβολικό κεφάλαιο αυτής της νίκης για να ενισχύσει τη δικιά της πολιτική θέση σήμερα στη σημερινή καρτεριστική Ρωσία. Και φυσικά όταν το κάνει αυτό, αποσιωπά τον ρόλο του κόμματος στη νίκη, την ενότητα των λαών της Σοβιετικής Ένωσης, την βιομηχανική ανάπτυξη που επιτεύχθηκε με την πολιτική του κόμματος, τον ηρωισμό που επέλεξαν οι Σοβιετικοί για τη διαφύλαξη των κατακτήσεων της Επανάστασης και τόσα τόσα άλλα. Η μνημειακή πολιτική ενός κράτους, η πολιτική, το στήσιμο μνημείων ουσιαστικά, έχει σχέση πάντα με ένα σύστημα ιδεολογικών, ηθικών, αισθητικών αρχών που εκφράζει σε αυτό το κράτος η κυρίαρχη τάξη. Η μνημειακή γλυπτική συνδέεται ιδεολογικά πάντα με την κυρίαρχη πολιτική δύναμη. Ενώ η λογοτεχνία, άλλες μορφές τέχνης, η λογοτεχνία, η ζωγραφική, μπορεί να χρησιμοποιηθούν και από άλλες πολιτικές δυνάμεις. Το παίρνεις, τη λογοτεχνία, τη μεταφέρεις, τα βιβλία, το σπίρα και ζωγραφικού σου μεταφέρεις. Ένα μνημείο γλυπτικής, ένα μνημειακό έργο, δεν μπορείς να το μεταφέρεις. Να το στήσεις κάπου. Και οι δημόσιοι χώροι ανήκουν κυρίως στο κράτος και στα όργανα του. Άρα λοιπόν κυριαρχούν στη μνημειακή πολιτική, πάντα κυριαρχεί η κυρίαρχη τάξη, η κυρίαρχη πολιτική τάξη σε κάθε χώρα. Αυτό ισχύει σε όλες τις χώρες, με μερικές εξαιρέσεις βέβαια. Μεγάλη εξαίρεση είναι η Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα, τώρα ανοίγω παρένθεση, αλλά νομίζω είναι σημαντικό, σημαντικά μνημεία σήμερα τα έχει στήσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Έχει δικιά του μνημειακή πολιτική. Δεν ξέρω αν έχετε πάει στη Φλόρινα και αν έχετε δει το περίφημο μνημείο που έχει στηθεί στο σημείο που είναι θαμμένοι οι μαχητές του Δημοκρατικού Στρατού. Κλείνει η παρένθεση. Ξαναγυρνάω στη Ρωσία γιατί είναι σημαντικό. Στη Ρωσία σήμερα ακόμη δεν υπάρχει ενιαία κρατική μνημειακή πολιτική. Αυτό η διαστική τάξη και εκπρόσωποι της στη Ρωσία το έχουν επισημάνει. Ήδη γίνεται προσπάθεια να επεξεργαστούν αυτή την ενιαία πολιτική, μνημειακή πολιτική. Υπάρχουν προαρκετές προτάσεις. Φυσικά όλες αυτές οι προτάσεις τείνουν στο εξής. Ότι θα πρέπει σταδιακά να αφαιρεθούν τα μνημεία που συνδέουν την ιστορία της Ρωσίας με τη Σοβιετική Ένωση και ταυτόχρονα να διατηρηθούν και αν τα μνημεία που στο μυαλό τους θα ενισχύουν τη ρώσικη κρατική υπόσταση, τη ρώσικη ιδέα όπως λένε σήμερα. Σε κάθε επανάσταση, μετά από κάθε επανάσταση και μόνο στη ρώσικη, ένα από τα πρώτα βήματα ήταν η αποσυναρμολόγηση μνημείων που εκφράζανε το παλιό καθεστώς. Για παράδειγμα, στη Γαλλική Επανάσταση, ένα από τα διατάγματα των Γιακοβίνων, της πιο ριζοσπαστικής τάσης της Γαλλικής Επανάστασης, ήταν ότι όλα τα εμβλήματα των βασιλείων θα πρέπει να ζεστούν από προσώπου γης. Ο Ροβεσκιέρος, μάλιστα, και έχει είναι χαρακτηριστικό, δεν ξέρω αν έχει πάει στο Παρίσι, στην Παναγία των Παρισίων, στο προστινό σημείο της Εκκλησίας, είναι με μια σειρά από αγάλματα βασιλιάδων που αναφέρονται στην Παλιά Διαθήκη. Με διαταγή του Ροβεσκιέρου αποκεφαλίστηκαν όλα αυτά τα αγάλματα. Γιατί ήταν βασιλιάδες. Συμβολικά είπαν να αποκεφαλιστούν όλοι οι βασιλιάδες. Το ίδιο κάνανε φυσικά και οι Μπολσεβίκοι, ακολουθώντας το παράδειγμα της Μεγάλης Γαλλικής Επανάστασης. Για να σας δείξω πολύ συνοπτικά το πώς η πολιτική της κυρίαρχης τάξης σε κάθε χώρα εκφράζεται στα μνημεία, είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα ο Οβελίσκος δίπλα στο Κρεμλίνο, στο πάρκο Αλεξάνδρος στην Σαντ, ακριβώς κολλητά στο Κρεμλίνο. Υπάρχει ένας μεγάλος Οβελίσκος, ο οποίος στήθηκε το 1914 προς τιμή των 300 χρόνων της δυναστείας των Ρωμανόφ. Είχε από πάνω τον κέφαλο Ετώ και από κάτω σκαλισμένα τα ονόματα όλων των τσάρων της δυναστείας των Ρωμανόφ. Το 1918, μετά την κατάρρευση της εξουσίας από τον Μπολσεβίκικο το κόμμα, πάρθηκε απόφαση να μην καταστραφεί ο Οβελίσκος, απλώς να σβηστούν τα ονόματα των τσάρων και να γραφτούν στη θέση τους ονόματα μεγάλων επαναστατών. Και φυσικά άλλαξε όνομα από Οβελίσκος στη μνήμη των Ρωμανόφ, έγινε μνημείο εκφανών στοχαστών
και ατόμων που συμμετείχαν στην απελευθέρωση των εργαζομένων. Ποια ονόματα βάλανε στον Οβελίσκο? Μάρξ, Έγγελς, Λίμπνιχτ, Λασάλ, Μπέμπερ, Καμπανέλα, μιλάμε και για ουτοπικούς σοσιαλιστές, έτσι, Μελιέ, Ουίστιν, Άγγλος, ουτοπικός σοσιαλιστής, Τόμας Μορ, Σεν Σιμών, Βαγιάν και ανθρώπους βάλανε. Ζαν Ζορές, Προυντόν, Μπακούνιν, Λαυρόφ, Πλεχάνοφ. Τα ονόματα αυτά μπήκαν με απόφαση του Λαϊκού Επιτροπάτου της Σοβιετικής Ένωσης, του Συμβουλίου των Λαϊκών Επιτρόπων. Τα ονόματα μπορούν να δημιουργούν κάποια ερωτηματικά γιατί μπήκαν αυτά τα ονόματα. Στην ταινία που θα δούμε, μετά από λίγο, εξηγείται και αυτό. Γιατί διαλέξαν και αυτά τα ονόματα. Δηλαδή βάλουν τον Πλεχάνοφ, όταν ο Λένιν είχε συγκρουστεί σκληρά με τον Πλεχάνοφ. Γιατί βάλαν τον Μπακούνιν. Και όμως το βάλαν. Και θα μας εξηγήσει η ταινία για ποιο λόγο το κάνανε αυτό. Να περάσουμε λίγο στην μνημιακή πολιτική των Σοβιετικών, που έχει σχέση και με ταινία που θα δούμε. Ήδη από το 1918, από τον Απρίλιο του 1918, το Συμβούλιο Λαϊκών Επιτρόπων, το Υπουργικό Συμβούλιο ουσιαστικά, με σημερινούς όρους, αποφάσισε να προχωρήσουν στην αποκαθήλωση παλιών μνημείων που είχαν σχέση με το τσαρικό καθεστώς και το στήσιμο νέων μνημείων που θα εξυπνούσαν την Ρώσικη Επανάσταση. Από πού έχουμε πληροφορίες? Έχουμε πληροφορίες καταρχάς από τις αναμνήσεις του τότε Υπουργού Πολιτισμού του Λουνατσάρσκι, ο οποίος ήταν ο πρώτος που συζήτησε με τον Λένιν το σχετικό ζήτημα. Μέσα στη συζήτηση αυτή με τον Λένιν προέκυψε ότι θα πρέπει να καταρτιστεί μια λίστα ατόμων, προδρομικών μορφών του σοσιαλισμού και θεωρητικών αλλά και πρακτικών αγωνιστών, επίσης πρωτοπόρων φιλοσόφων, επιστημόνων, καλλιτεχνών, οι οποίοι μπορεί να μην σχετίζονται άμεσα με τον αγώνα για τον σοσιαλισμό, αλλά υπήρξαν πραγματικά ηρωικές μορφές στον τομέα της επιστήμης και του πολιτισμού. Αυτό το συμπέρασμα της κουβέντας που κάνει ο Λουνατσάρσκι με τον Λένιν. Μετά από λίγο καιρό, τον Απρίλιο του 1918, εκδίδεται το διάταγμα του Συμβουλίου Λαϊκών Επιτρόπων για την απομάκρυνση, είχε τίτλο, για την απομάκρυνση των μνημείων που αναγέρθηκαν προς τιμή των τσάρων και των υπηρετών τους και για την εκπόνηση σχεδίων μνημείων για τη Ρώσικη Σοσιαλιστική Επανάσταση. Θα σας διαβάσω μερικά αποσπάσματα από αυτό το διάταγμα, γιατί έχει ενδιαφέρον το πώς ακριβώς διαμορφώθηκε η μπολσεβίκη πολιτική μνημειακής προπαγάνδας. Τα μνημεία που έχουν αναγερθεί προς τιμή των τσάρων και των υπηρετών τους και δεν παρουσιάζουν κανένα ιστορικό ή καλλιτεχνικό ενδιαφέρον, πρέπει να απομακρυνθούν από τις πλατείες και τους δρόμους και να μεταφερθούν σε αποθήκες ή κάποια να χρησιμοποιηθούν για άλλους ωφέλιμους σκοπούς. Μια ειδική επιτροπή, αποτελούμενη από τους Λαϊκούς Επιτρόπους Πολιτισμού και Περιουσίας, επίσης της Επιτροπής Περιουσίας της Δημοκρατίας, δηλαδή της Ρώσικης Σοβιετικής Δημοκρατίας, και τον επικεφαλής του Τμήματος Οικαστικών Τεχνών του Επιτροπάτου Πολιτισμού, να αναλάβει σε συνεργασία με τα Συμβούλια Καλλιτεχνών της Μόσχας και της Πετρούπολης να καθορίσει ποια μνημεία πρέπει να απομακρυνθούν. Στην ίδια επιτροπή ανατίθεται η κινητοποίηση του καλλιτεχνικού δυναμικού και η διοργάνωση ενός πλατιού διαγωνισμού για την εκπόνηση σχεδίων των μνημείων που θα σηματοδοτούν τις μεγάλες στιγμές της Ρώσικης Σοσιαλιστικής Επανάστασης. Το Συμβούλιο Λαϊκών Επιτρόπων εκφράζει την επιθυμία του ως τις 1η Μαΐου, μέσα σε δύο εβδομάδες ουσιαστικά, να έχουν απομακρυνθεί μερικά από τα πιο άσχημα αγάλματα και να έχουν τοποθετηθεί οι πρώτες μακέτες των νέων μνημείων προς κρίση από τις μάζες. Να μπουν πρώτες μακέτες, έτσι ώστε οι μάζες να τις βλέπουν και να μπουν να κρίνουν αν κάποιο θα πρέπει να φτιαχτεί σε καλύτερη μορφή ή όχι. Και διάφορα άλλα. Αργότερα με απόφαση επίσης του Συμβουλίου Λαϊκών Επιτρόπων, πλέον τον αρχές Αυγούστου του 2018, φτιάχτηκε μια ολόκληρη λίστα, 67 ονόματα, ποιους θα πρέπει, για ποια άτομα μιλάμε, θα πρέπει να στηθούν μνημεία στις μεγάλες πόλεις, κυρίως στη Μόσχα και στην Πετρούπολη. Αυτά τα ζητήματα, δηλαδή τη συζήτηση με τον Λουνατσάρσκι, του λένε, την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου για το στήσιμο των μνημείων, διαπραγματεύεται η ταινία που θα δούμε. Η ταινία ουσιαστικά που θα δούμε
αποτελεί τμήμα μιας τετραλογίας που είχε γενικό τίτλο «Αδρές γραμμές, αδρές πινελιές» στο πορτρέτο του Λένιν. Αποτελείται από τέσσερες ταινίες, τηλετενίες, που γυρίστηκαν το 1968 με 1970. Εμείς θα δούμε το δεύτερο μέρος αυτής της τετραλογίας, που λέγεται μια μισή ώρα στο γραφείο του Λένιν, και έχει σχέση με, ουσιαστικά διαδραματίζεται στα μέσα Ιουλίου του 1918, αμέσως μετά τη δολοφονία του Γερμανού πρεσβευτή στη Μόσχα, του Μίρμπαχ, από τους αριστερούς εσέρους, οι οποίοι διαφωνούσαν, ενώ συμμετείχαν στην κυβέρνηση. Ήταν το μόνο κόμμα που μετά το 17 συνεργάστηκε με τους Μπολσεβίκους και έλαβε μέρος στην κυβέρνηση. Διαφωνώντας με τη συνθήκη του Μπρέστ, τη συνθήκη με τους ειρήνης με τους Γερμανούς, όπως επίσης διαφωνώντας και με την πολιτική των Μπολσεβίκων στο χωριό, εναντίον των αγροτών, οργάνωσαν πραξικόπημα. Ένοπλο πραξικόπημα ενάντια στους Μπολσεβίκους. Και ταυτόχρονα δολοφόνησαν τον Γερμανό πρεσβευτή στη Μόσχα, τον Μίρμπαχ, για να υποχρεώσουν τους Γερμανούς να παραβιάσουν την ειρήνη και να ξανακυνηγήσουν το πόλεμο με την Σοβιετική Ρωσία. Ο Μίρμπαχ πριν πάει στη Μόσχα ήταν πρεσβευτή στην Αθήνα. Έτσι κλείνει η παρένθεση για 1,5 χρόνο. Αυτό λοιπόν που δείχνει η ταινία τι είναι. Είναι οι συζητήσεις που γίνονται στο Υπουργικό Συμβούλιο με αφορμή τη δολοφονία του Μίρμπαχ, τον κίνδυνο να ξεσπάσει πάλι πόλεμος, το πρασκόμα των αριστερών εσέρων και μέσα σε όλο αυτό το χάος όπου ο κίνδυνος για τη Σοβιετική εξουσία είναι πελώριος, βρίσκουν το χρόνο, τη διάθεση και συζητάνε στο Υπουργικό Συμβούλιο ενδιάμεσα για τη μνημειακή πολιτική που θα πρέπει να ακολουθήσει η Σοβιετική Ρωσία. Ουσιαστικά αυτή είναι η ουσία της ταινίας που θα δούμε. Έχει ενδιαφέρον όχι μόνο γιατί μαθαίνουμε στοιχεία από την ιστορία, τη δύσκολη, τη σκληρή ιστορία που πέρασε η Σοβιετική Ρωσία να στήσει τα πόδια της, αλλά έχει ενδιαφέρον γιατί μας παρουσιάζει τη λογική με την οποία στήθηκε αυτή η μνημειακή πολιτική, τα μνημεία ουσιαστικά, στην Σοβιετική Ρωσία. Και αυτό έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον γιατί πολλά από αυτά τα μνημεία τα θαυμάζαμε μέχρι τελευταία. Υπήρχαν ακόμη.